Σε αυτό το μάθημα θα βρείτε τα από 50 πιο συχνά χρησιμοποιούμενα ελληνικά ρήματα με ένα παράδειγμα και μία εξήγηση για το καθένα. Υπάρχουν 10 κατηγορίες ανάλογα με το επίπεδο δυσκολίας του ρήματος. Απόλυτος αρχάριος, αρχάριος, μέσος και προχωρημένος. Υπάρχουν διαθέσιμες μεταφράσεις αν τις χρειάζεστε. Ας ξεκινήσουμε. Εισάγει. Εισάγει. Χρησιμοποιείται για να παρουσιάσει κάτι νέο ή να κάνει γνωστό κάτι σε άλλους. Χρησιμοποιείται για να παρουσιάσει κάτι νέο ή να κάνει γνωστό κάτι σε άλλους. Ο δάσκαλος εισάγει ένα νέο θέμα. Ο δάσκαλος εισάγει ένα νέο θέμα. Διαβαστή. Διαβαστή. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει ότι κάτι έχει διαβαστεί από κάποιον. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει ότι κάτι έχει διαβαστεί από κάποιον. Το βιβλίο έχει διαβαστεί πολλές φορές. Το βιβλίο έχει διαβαστεί πολλές φορές. Ανακοινώσει. Ανακοινώσει. Χρησιμοποιείται για να κοινοποιήσει ή να δημοσιεύσει κάτι. Χρησιμοποιείται για να ανακοινοποιήσει ή να δημοσιεύσει κάτι. Ο διευθυντής θα ανακοινώσει τα νέα. Ο διευθυντής θα ανακοινώσει τα νέα. Προσφερθεί. Προσφερθεί. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει ότι κάτι παρέχεται που. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει ότι κάτι παρέχεται ή διατίθεται. Έχουν προσφερθεί πολλές επιλογές. Έχουν προσφερθεί πολλές επιλογές. Αναφερθεί. Αναφερθεί. Χρησιμοποιείται για να δείξει ότι κάτι έχει δηλωθεί καταγραφή. Χρησιμοποιείται για να δείξει ότι κάτι έχει δηλωθεί ή καταγραφεί. Η είδηση έχει αναφερθεί στην τηλεόραση. Η είδηση έχει αναφερθεί στην τηλεόραση. Διατηρηθεί. Διατηρηθεί. Χρησιμοποιείται και γιατί εκεί δηλώσει ότι κάτι παραμένει σε καλή κατάσταση. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει ότι κάτι παραμένει σε καλή κατάσταση. Η παράδοση πρέπει να διατηρηθεί. Η παράδοση πρέπει να διατηρηθεί. Κατανοηθεί. Κατανοηθεί. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει ότι κάτι έχει γίνει κατανοητό. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει ότι κάτι έχει γίνει κατανοητό. Η εξήγηση κατανοήθηκε από όλους. Η εξήγηση κατανοήθηκε από όλους. Παραδοθεί. Παραδοθεί. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει ότι κάτι έχει παραδοθεί στον προορισμό του. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει ότι κάτι έχει παραδοθεί στον προορισμό του. Το δέμα παραδόθηκε χθες. Το δέμα παραδόθηκε χθες. Ενημερωθεί. Ενημερωθεί. Χρησιμοποιείται και για να δείξει ότι κάποιος έχει λάβει πληροφορίες. Χρησιμοποιείται για να δείξει ότι κάποιος έχει λάβει πληροφορίες. Η ομάδα ενημερώθηκε για την αλλαγή. Η ομάδα ενημερώθηκε για την αλλαγή. Κάνει. Κάνει. Χρησιμοποιείται για να εκτελέσει μια δράση ή να δημιουργήσει κάτι. Χρησιμοποιείται για να εκτελέσει μια δράση ή να δημιουργήσει κάτι. Τι θα κάνει αύριο. Τι θα κάνει αύριο. Δώσει. Δώσει. Χρησιμοποιείται για να μεταβιβάσει κάτι σε κάποιον άλλον. Χρησιμοποιείται για να μεταβιβάσει κάτι σε κάποιον άλλον. Θα δώσει ένα δώρο στη φίλη του. Θα δώσει ένα δώρο στη φίλη του. Γράψει. Γράψει. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει την ενέργεια της δημιουργίας γραμματείας πρώτου κειμένου. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει την ενέργεια της δημιουργίας γραπτού κειμένου. Θα γράψει μια επιστολή στον φίλο του. Θα γράψει μια επιστολή στον φίλο του. Ακούσει. Ακούσει. Χρησιμοποιείται για να δείξει την ικανότητα να ακούει ή να προσέχει κάτι. Χρησιμοποιείται για να δείξει την ικανότητα να ακούει ή να προσέχει κάτι. Θέλει να ακούσει την αγαπημένη του μουσική. Θέλει να ακούσει την αγαπημένη του μουσική. Αγαπήσει. Αγαπήσει. Χρησιμοποιείται για να εκφράσει συναισθήματα βαθιάς αγάπης ή στοργής για κάποιον ή κάτι. Χρησιμοποιείται για να εκφράσει συναισθήματα βαθιάς αγάπης ή στοργής μαγατιά. Θα αγαπήσει το νέο του σπίτι. Θα αγαπήσει το νέο του σπίτι. Ζήσει. Ζήσει. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει την ύπαρξη ή την κατοικία κάποιου. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει την ύπαρξη ή την κατοικία κάποιου. Θέλει να ζήσει σε ένα ήσυχο χωριό. Θέλει να ζήσει σε ένα ήσυχο χωριό. Δείξει. Δείξει.
Χρησιμοποιείται για να επισημάνει ή να αποδείξει κάτι. Χρησιμοποιείται για να επισημάνει ή να αποδείξει κάτι. Θα δείξει τις φωτογραφίες από το ταξίδι του. Θα δείξει τις φωτογραφίες από το ταξίδι του. Φοβηθεί. Φοβηθεί. Χρησιμοποιείται για να εκφράσει ανησυχία ή φόβο για κάτι. Χρησιμοποιείται για να εκφράσει ανησυχία ή φόβο για κάτι. Μη φοβάσαι τον σκοτεινό δρόμο. Μη φοβάσαι τον σκοτεινό δρόμο. Αρχίσει. Αρχίσει. Χρησιμοποιείται για να δείξει την έναρξη μιας ενέργειας ή διαδικασίας. Χρησιμοποιείται για να δείξει την έναρξη μιας ενέργειας ή διαδικασίας. Η συνάντηση θα αρχίσει στις νέου. Η συνάντηση θα αρχίσει στις Δινέβε. Ψάξει. Ψάξει. Χρησιμοποιείται για να εκφράσει την ενέργεια της αναζήτησης κάτι. Χρησιμοποιείται για να εκφράσει την ενέργεια της αναζήτησης κάτι. Θα ψάξει το κλειδί που έχασε. Θα ψάξει το κλειδί που έχασε. Χαρεί. Χαρεί. Χρησιμοποιείται για να εκφράσει την αίσθηση χαράς ή ευτυχίας. Χρησιμοποιείται για να εκφράσει την αίσθηση. Θα χαρεί να σε δει. Θα χαρεί να σε δει. Γελάσει. Γελάσει. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει την έκφραση της χαράς μέσω γέλιου. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει την έκφραση της χαράς μέσω γέλιου. Θα γελάσει με το αστείο σου. Θα γελάσει με το αστείο σου. Συμφωνήσει. Συμφωνήσει. Χρησιμοποιείται για να δείξει ότι και κάποιος αποδέχεται μια πρόταση ή ιδέα. Χρησιμοποιείται για να δείξει ότι κάποιος αποδέχεται μια πρόταση ή ιδέα. Θα συμφωνήσει με το σχέδιο σου. Θα συμφωνήσει με το σχέδιο σου. Διαχειριστή. Διαχειριστή. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει την ικανότητα να οργανώνει και να ελέγχει κάτι. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει την ικανότητα να οργανώνει και να ελέγχει κάτι. Θα διαχειριστεί το έργο με επιτυχία. Θα διαχειριστεί το έργο με επιτυχία. Ενθαρρύνει. Ενθαρρύνει. Χρησιμοποιείται για να δώσει υποστήριξη ή θάρρος σε κάποιον. Χρησιμοποιείται για να δώσει υποστήριξη ή θάρρος σε κάποιον. Θα ενθαρρύνει τα παιδιά να προσπαθήσουν περισσότερο. Θα ενθαρρύνει τα παιδιά να προσπαθήσουν περισσότερο. Αναπτυχθεί. Αναπτυχθεί. Χρησιμοποιείται για να δείξει ότι κάτι εξελίσσεται ή προχωρά. Χρησιμοποιείται για να δείξει ότι κάτι εξελίσσεται ή προχωρά. Η τεχνολογία έχει αναπτυχθεί ραγδαία τα τελευταία χρόνια. Η τεχνολογία έχει αναπτυχθεί ραγδαία τα τελευταία χρόνια. Προβλέψει. Προβλέψει. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει ότι κάποιος κάνει πρόβλεψη για το μέλλον. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει ότι κάποιος κάνει πρόβλεψη για το μέλλον. Μπορεί να προβλέψει τον καιρό για αύριο. Μπορεί να προβλέψει τον καιρό για αύριο. Ολοκληρωθεί. Ολοκληρωθεί. Χρησιμοποιείται για να δείξει ότι κάτι έχει τελειώσει με επιτυχία. Χρησιμοποιείται για να δείξει ότι κάτι έχει τελειώσει με επιτυχία. Το έργο ολοκληρώθηκε πριν την προθεσμία. Το έργο ολοκληρώθηκε πριν την προθεσμία. Οργανωθεί. Οργανωθεί. Χρησιμοποιείται για να δείξει ότι κάτι έχει σχεδιαστεί ή τακτοποιηθεί. Χρησιμοποιείται για να δείξει ότι κάτι έχει σχεδιαστεί ή τακτοποιηθεί. Η εκδήλωση οργανώθηκε τέλεια. Ενισχυθεί. Ενισχυθεί. Χρησιμοποιείται για να δείξει ότι κάτι γίνεται πιο δυνατό ή σταθερό. Χρησιμοποιείται για να δείξει ότι κάτι γίνεται πιο δυνατό ή σταθερό. Η φιλία τους ενισχύθηκε με την πάροδο του χρόνου. Η φιλία τους ενισχύθηκε με την πάροδο του χρόνου. Διορθωθεί. Διορθωθεί. Χρησιμοποιείται για να δείξει Χρησιμοποιείται για να δείξει ότι ένα λάθος έχει διορθωθεί. Η εργασία διορθώθηκε από τον δάσκαλο. Η εργασία διορθώθηκε από τον δάσκαλο. Κάνει. Κάνει. Χρησιμοποιείται για να δει την αλέξη ότι κάτι μεταβάλλεται ή αντικαθίσταται. Χρησιμοποιείται για να δείξει ότι κάτι μεταβάλλεται ή αντικαθίσταται. Θα κάνει αλλαγές στο σχέδιο. Θα κάνει αλλαγές στο σχέδιο. Ανοίξει. Ανοίξει. Χρησιμοποιείται για να δείξει την ενέργεια του ανοίγματος κάτι. Χρησιμοποιείται για να δείξει την ενέργεια του ανοίγματος κάτι.
Θα ανοίξει την πόρτα για τους καλεσμένους. Θα ανοίξει την πόρτα για τους καλεσμένους. Τελειώσει. Τελειώσει. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει ότι κάτι έχει ολοκληρωθεί. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει ότι κάτι έχει ολοκληρωθεί. Θα τελειώσει το έργο πριν το μεσημέρι. Θα τελειώσει το έργο πριν το μεσημέρι. Πεθάνει. Πεθάνει. Χρησιμοποιείται για να δείξει το τέλος της ζωής κάποιου. Χρησιμοποιείται για να δείξει το τέλος της ζωής κάποιου. Το φυτό πέθανε λόγω έλλειψης νερού. Το φυτό αυτό πέθανε λόγω έλλειψης νερού. Χτυπήσει. Χτυπήσει. Χρησιμοποιείται για να δείξει μια ξαφνική επαφή ή σύγκια. Χρησιμοποιείται για να δείξει μια ξαφνική επαφή ή σύγκρουση. Χτύπησε την μπάλα δυνατά στο έδαφος. Χτύπησε την μπάλα δυνατά στο έδαφος. Αρέσει. Αρέσει. Χρησιμοποιείται για να δείξει τίμηση ή ευχαρίστηση. Χρησιμοποιείται για να δείξει προτίμηση ή ευχαρίστηση. Χρησιμοποιείται με δείξει προτίμηση ή ευχαρίστηση. Της αρέσει να διαβάζει βιβλία. Της αρέσει να διαβάζει βιβλία. Σκεφτεί. Σκεφτεί. Χρησιμοποιείται για να δείξει την ενέργεια της σκέψης και του συλλογισμού. Χρησιμοποιείται για να δείξει την ενέργεια της σκέψης ή του συλλογισμού. Πρέπει να σκεφτεί πριν πάρει μια απόφαση. Πρέπει να σκεφτεί πριν πάρει μια απόφαση. Δουλέψει. Δουλέψει. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει την απασχόληση ή την εργασία κάποιου. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει την απασχόληση ή την εργασία κάποιου. Θα δουλέψει στο νέο του γραφείο αύριο. Θα δουλέψει στο νέο του γραφείο αύριο. Κοιτάξει. Κοιτάξει. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει την ενέργεια του συνανέσια. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει την ενέργεια του νανμπιάνο. Θα παρατηρεί κάτι. Θα κοιτάξει τις σημειώσεις της πριν το τεστ. Θα κοιτάξει τις σημειώσεις της πριν το τεστ. Λύση. Λύση. Χρησιμοποιείται για να δείξει την ενέργεια της επίλυσης ενός προβλήματος. Χρησιμοποιείται για να δείξει την ενέργεια της επίλυσης ενός προβλήματος. Θα λύσει το μαθηματικό πρόβλημα. Θα λύσει το μαθηματικό πρόβλημα. Χτίσει. Χτίσει. Χρησιμοποιείται και για να δηλώσει την ενέργεια για της κατασκευής κάτι. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει την ενέργεια της κατασκευής κάτι. Θα χτίσει ένα καινούριο σπίτι. Θα χτίσει ένα καινούριο σπίτι. Φροντίσει. Φροντίσει. Χρησιμοποιείται για να δείξουμε προσοχή και τη φροντίδα προς κάτι. Χρησιμοποιείται για να δείξει την προσοχή και τη φροντίδα προς κάτι. Θα φροντίσει το μικρό του αδερφό. Θα φροντίσει το μικρό του αδερφό. Προσφέρει. Προσφέρει. Χρησιμοποιείται για να δείξει την ενέργεια της παροχής ή της διάθεσης κάτι. Χρησιμοποιείται για να δείξει την ενέργεια της παροχής ή της διάθεσης κάτι. Η εταιρεία προσφέρει μια νέα υπηρεσία. Η εταιρεία προσφέρει μια νέα υπηρεσία. Διαπραγματευτεί. Διαπραγματευτεί. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει τη συζήτηση ή την επίλυση διαφορών. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει τη συζήτηση ή την επίλυση διαφορών. Θα διαπραγματευτεί την τιμή του προϊόντος. Θα διαπραγματευτεί την τιμή του προϊόντος. Εξουδετερώσει. Εξουδετερώσει. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει την ενέργεια της εξάλειψης ή της ακύρωσης ακύρως. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει την ενέργεια της εξάλειψης ή της ακύρωσης κάτι. Ο επιστήμονας εξουδετέρωσε το επικίνδυνο χημικό. Ο επιστήμονας εξουδετέρωσε το επικίνδυνο χημικό. Εναρμονιστεί. Εναρμονιστεί. Χρησιμοποιείται για να δείξει ότι κάτι ενσωματώνεται ή ευθυγραμμίζεται. Χρησιμοποιείται για να δείξει ότι κάτι ενσωματώνεται ή ευθυγραμμίζεται. Η πολιτική πρέπει να εναρμονιστεί με τους νέους κανονισμούς. Η πολιτική πρέπει να εναρμονιστεί με τους νέους κανονισμούς. Επαναπροσδιορίσει. Επαναπροσδιορίσει. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει την ενέργεια της αλλαγής της σημασίας ή του σκοπού κάτι. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει την ενέργεια της αλλαγής της σημασίας ή του σκοπού κάτι. Η εταιρεία επαναπροσδιορίσε τη στρατηγική της. Η εταιρεία επαναπροσδιορίσε τη στρατηγική της. Αποκατασταθεί. Αποκατασταθεί.
Χρησιμοποιείται για να δείξει ότι κάτι επιστρέφει στην αρχική του κατάσταση. Χρησιμοποιείται για να δείξει ότι κάτι επιστρέφει στην αρχική του κατάσταση. Η παλιά εκκλησία αποκαταστάθηκε πλήρως. Η παλιά εκκλησία αποκαταστάθηκε πλήρως. Διασαφινιστεί. Διασαφινιστεί. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει την ενέργεια του να εξηγηθεί Χρησιμοποιείται για να δηλώσει την ενέργεια του να εξηγηθεί κάτι ξεκάθαρα. Η πολιτική της εταιρείας διασαφινίστηκε στους υπαλλήλους. Η πολιτική της εταιρείας διασαφινίστηκε στους υπαλλήλους. Εξυγχρονιστεί. Εξυγχρονιστεί. Χρησιμοποιείται για να δείξει ότι κάτι έχει εξυγχρονιστεί ή αναβαθμιστεί. Χρησιμοποιείται για να δείξει ότι κάτι έχει εξυγχρονιστεί ή αναβαθμιστεί. Το κτίριο εξυγχρονίστηκε πρόσφατα. Το κτίριο εξυγχρονίστηκε πρόσφατα. Μεταρρυθμιστεί. Μεταρρυθμιστεί. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει την ενέργεια του να αλλάξει κάτι για να γίνει καλύτερο. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει την ενέργεια του να αλλάξει κάτι για να γίνει καλύτερο. Το εκπαιδευτικό σύστημα μεταρρυθμίστηκε πέρυσι. Το εκπαιδευτικό σύστημα μεταρρυθμίστηκε πέρυσι. Επανεκτιμηθεί. Επανεκτιμηθεί. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει την ενέργεια της επαναξιολόγησης κάτι. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει την ενέργεια της επαναξιολόγησης κάτι. Η απόφαση επανεκτιμήθηκε από την Επιτροπή. Η απόφαση επανεκτιμήθηκε από την Επιτροπή. Συγκεντρώσει. Συγκεντρώσει. Χρησιμοποιείται για να δείξει την εστίαση σε μια συγκεκριμένη δραστηριότητα. Χρησιμοποιείται για να δείξει την εστίαση σε μια συγκεκριμένη δραστηριότητα. Πρέπει να συγκεντρωθείς στις σπουδές σου. Πρέπει να συγκεντρωθείς στις σπουδές σου. Απογοητεύσει. Απογοητεύσει. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει ότι κάποιος δεν ανταποκρίθηκε στις προσδοκίες. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει ότι κάποιος δεν ανταποκρίθηκε στις προσδοκίες. Δεν θέλω να σε απογοητεύσω με την απόφασή μου. Δεν θέλω να σε απογοητεύσω με την απόφασή μου. Συγχωρήσει. Συγχωρήσει. Χρησιμοποιείται για να δείξει την ενέργεια της αποδοχής και υποχώρησης ενός λάθους. Χρησιμοποιείται για να δείξει την ενέργεια της αποδοχής και της αποδοχής ενός λάθους. Συγχωρεί τους φίλους της όταν κάνουν λάθη. Συγχωρεί τους φίλους της όταν κάνουν λάθη. Καταστρέψει. Καταστρέψει. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει την ενέργεια της ολοκληρωτικής καταστροφής κάτι. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει την ενέργεια της ολοκληρωτικής καταστροφής κάτι. Η φωτιά κατέστρεψε το δάσος. Η φωτιά κατέστρεψε το δάσος. Εξηγήσει. Εξηγήσει. Χρησιμοποιείται για να δείξει την ενέργεια της παροχής πληροφοριών ή λόγου. Χρησιμοποιείται για να δείξει την ενέργεια πληροφοριών ή λόγου. Θα εξηγήσει το πρόβλημα στην ομάδα του. Θα εξηγήσει το πρόβλημα στην ομάδα του. Αναλύσει. Αναλύσει. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει την ενέργεια της εξέτασης λεπτομεριών. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει την ενέργεια της εξέτασης λεπτομεριών. Ο μαθητής ανέλυσε το κείμενο για την εργασία του. Ο μαθητής ανέλυσε το κείμενο για την εργασία του. Βελτιώσει. Βελτιώσει. Χρησιμοποιείται για να δείξει την ενέργεια της βελτίωσης κάτι. Χρησιμοποιείται για να δείξει την ενέργεια της βελτίωσης κάτι. Η εταιρεία βελτίωσε την ποιότητα των προϊόντων της. Η εταιρεία βελτίωσε την ποιότητα των προϊόντων της. Συνεργαστεί. Συνεργαστεί. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει την ενέργεια της συνεργασίας με άλλους. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει την ενέργεια της συνεργασία με άλλους. Η ομάδα συνεργάστηκε για την επίλυση του προβλήματος. Η ομάδα συνεργάστηκε για την επίλυση του προβλήματος. Διαπιστώσει. Διαπιστώσει. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει την ενέργεια της επιβεβαίωσης κάτι. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει την ενέργεια της επιβεβαίωσης κάτι. Ο γιατρός διαπίστωσε ότι ο ασθενής είναι καλά. Ο γιατρός διαπίστωσε ότι ο ασθενής είναι σημαντικό. Επικοινωνήσει. Επικοινωνήσει. Χρησιμοποιείται για να δείξει την ανταλλαγή Χρησιμοποιείται για να δείξει την ανταλλαγή πληροφοριών ή ιδεών.
Πρέπει να επικοινωνήσει με τον δάσκαλό του για την εργασία. Πρέπει να επικοινωνήσει με τον δάσκαλό του για την εργασία. Εκτιμήσει. Εκτιμήσει. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει την αναγνώριση της αξίας ή της σημασίας κάτι. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει την αναγνώριση της αξίας ή της σημασίας κάτι. Εκτιμώ τη βοήθειά σου σε αυτό το έργο. Εκτιμώ τη βοήθειά σου σε αυτό το έργο. Υποστήριξη. Υποστήριξη. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει την ενέργεια της παροχής βοήθειας ή ενίσχυσης. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει την ενέργεια της παροχής βοήθειας ή ενίσχυσης. Η οικογένειά του τον υποστήριξε στις σπουδές του. Η οικογένειά του τον υποστήριξε στις σπουδές του. Απεχθανθεί. Απεχθανθεί. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει ένα έντονο συναίσθημα αποστροφής ή μίσους. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει ένα έντονο συναίσθημα αποστροφής ή μίσους. Απεχθάνομαι τη βία σε κάθε της μορφή. Απεχθάνομαι τη βία σε κάθε της μορφή. Εξακριβώσει. Εξακριβώσει. Χρησιμοποιείται για να δείξει την ενέργεια της επαλήθευσης ή της επιβεβαίωσης κάτι. Χρησιμοποιείται για να δείξει την ενέργεια της επαλήθευσης ή της επιβεβαίωσης κάτι. Ο ερευνητής εξακρίβωσε την εγκυρότητα των δεδομένων. Ο ερευνητής εξακρίβωσε την εγκυρότητα των δεδομένων. Επαναπροσδιορίσει. Επαναπροσδιορίσει. Χρησιμοποιείται για να δείξει την αλλαγή στη τον σκοπό κάτι. Χρησιμοποιείται για να δείξει την αλλαγή στην αλλαγή στη σημασία ή τον σκοπό κάτι. Ο συγγραφέας επαναπροσδιορίσε τον ρόλο του πρωταγωνιστή. Ο συγγραφέας επαναπροσδιορίσε τον ρόλο του πρωταγωνιστή. Εξοικειωθεί. Εξοικειωθεί. Χρησιμοποιείται για να δείξει τη διαδικασία εξοικείωσης με κάτι νέο. Χρησιμοποιείται για να δείξει τη διαδικασία εξοικείωσης με κάτι νέο. Ο φοιτητής χρειάζεται χρόνο για να εξοικειωθεί με το πανεπιστήμιο. Ο φοιτητής χρειάζεται χρόνο για να εξοικειωθεί με το πανεπιστήμιο. Αναλογιστή. Αναλογιστή. Χρησιμοποιείται για να δείξει τη βαθιά σκέψη στη συλλεπατή. Χρησιμοποιείται για να δείξει τη βαθιά σκέψη ή συλλογισμό. Πρέπει να αναλογιστούμε τις συνέπειες των αποφάσεων μας. Πρέπει να αναλογιστούμε τις συνέπειες των αποφάσεων μας. Εκμεταλλευτεί. Εκμεταλλευτεί. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει τη χρήση μιας ευκαιρίας ή πόρων προς όφελος. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει τη χρήση μιας ευκαιρίας ή πόρων προς όφελος. Η εταιρεία εκμεταλλεύτηκε τη νέα τεχνολογία. Η εταιρεία εκμεταλλεύτηκε τη νέα τεχνολογία. Διαμορφώσει. Διαμορφώσει. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει τη δημιουργία ή την οργάνωση μιας δομής. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει τη δημιουργία ή την οργάνωση μιας δομής. Ο μηχανικός διαμόρφωσε το σύστημα για καλύτερη απόδοση. Ο μηχανικός διαμόρφωσε το σύστημα για καλύτερη απόδοση. Ενσωματώσει. Ενσωματώσει. Χρησιμοποιείται για να δείξει την ενσωμάτωση κάτι μέσα σε κάτι άλλο. Χρησιμοποιείται για να δείξει την ενσωμάτωση κάτι μέσα σε κάτι άλλο. Η ομάδα ενσωμάτωσε τις νέες ιδέες στο σχέδιο. Η ομάδα ενσωμάτωσε τις νέες ιδέες στο σχέδιο. Αξιοποίηση. Αξιοποίηση. Χρησιμοποιείται για να δείξει τη χρήση κάτι με αποτελεσματικά. Χρησιμοποιείται για να δείξει τη χρήση κάτι με αποτελεσματικό ή σημαντικό τρόπο. Η επιχείρηση αξιοποίησε όλες τις όμως πηγές. Η επιχείρηση αξιοποίησε όλες τις διαθέσιμες πηγές. Ενδυναμώσει. Ενδυναμώσει. Χρησιμοποιείται για να δείξει την ενέργεια της ενίσχυσης της δύναμης ή της αυτοπεποίθησης κάποιου. Χρησιμοποιείται για να δείξει την ενέργεια της ενίσχυσης της δύναμης ή της αυτοπεποίθησης κάποιου. Το σεμινάριο ενδυνάμωσε τους συμμετέχοντες να πάρουν πρωτοβουλίες. Το σεμινάριο ενδυνάμωσε τους συμμετέχοντες να πάρουν πρωτοβουλίες. Διαβιβάσει. Διαβιβάσει. Χρησιμοποιείται για να δείξει τη μεταφορά πληροφοριών ή μηνυμάτων. Χρησιμοποιείται για να δείξει τη μεταφορά πληροφοριών ή μηνυμάτων. Η γραμματέας διαβίβασε το μήνυμα στον διευθυντή. Η γραμματέας διαβίβασε το μήνυμα στον διευθυντή. Εξισορροπήσει. Εξισορροπήσει.
Χρησιμοποιείται για να δείξετε την ενέργεια σε διατήρηση ισορροπίας. Χρησιμοποιείται για να δείξει την ανέργεια διατήρηση ισορροπίας. Ο διαιτολόγος εξισορρόπησε το πρόγραμμα διατροφής του προημοβαθέμε. Ο διαιτολόγος εξισορρόπησε το πρόγραμμα διατροφής του πελάτη. Απομνημονεύσει. Απομνημονεύσει. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει την ενέργεια της δημιουργίας μνήμης ή μήπως. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει την ενέργεια της δημιουργίας μνήμη πλά. Το μνημείο απομνημονεύει τους πεσόντες του πολέμου. Το μνημείο απομνημονεύει τους πεσόντες του πολέμου. Εξαγνίσει. Εξαγνίσει. Χρησιμοποιείται για να δείξει την ενέργεια της κάθαρσης ή της απομάκρυνσης ακαθαρσιών. Χρησιμοποιείται για να δείξει την ενέργεια της κάθαρσης, της απομάκρυνσης ή της αχαρσιών. Η διαδικασία εξαγνίζει το νερό πριν την κατανάλωση. Η διαδικασία εξαγνίζει το νερό πριν την κατανάλωση. Επικαιροποίηση. Επικαιροποίηση. Χρησιμοποιείται για να δείξει την ενέργεια της ανανέωσης ή της ενημέρωσης κάτι. Χρησιμοποιείται για να δείξει την ενέργεια της ανανέωσης ή της ενημέρωσης κάτι. Η εταιρεία επικαιροποίησε τις οδηγίες χρήσης του προϊόντος. Η εταιρεία επικαιροποίησε τις οδηγίες χρήσης του προϊόντος. Εξειδικευθεί. Εξειδικευθεί. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει την εξειδίκευση σε ένα συγκεκριμένο τομέα. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει την εξειδίκευση σε ένα συγκεκριμένο τομέα. Ο γιατρός εξειδικεύθηκε στην νευρολογία. Ο γιατρός εξειδικεύτηκε στην νευρολογία. Επαναδιατυπωθεί. Επαναδιατυπωθεί. Χρησιμοποιείται για να δείξει ότι κάτι εκφράζεται. Χρησιμοποιείται για να δείξει ότι κάτι εκφράζεται. Η πρόταση επαναδιατυπώθηκε για μεγαλύτερη σαφήνεια. Η πρόταση επαναδιατυπώθηκε για μεγαλύτερη σαφήνεια. Αναδιοργανωθεί. Αναδιοργανωθεί. Χρησιμοποιείται για να δείξει την αλλαγή της οργάνωσης κάτι. Χρησιμοποιείται για να δείξει την αλλαγή της οργάνωσης κάτι. Η εταιρεία αναδιοργανώθηκε για να βελτιώσει την παραγωγικότητα. Η εταιρεία αναδιοργανώθηκε για να βελτιώσει την παραγωγικότητα. Επαναδιαμορφωθεί. Επαναδιαμορφωθεί. Χρησιμοποιείται για να δείξει ότι κάτι αλλάζει μορφή ή δομή. Χρησιμοποιείται για να δείξει ότι κάτι αλλάζει μορφή ή δομή. Το σχέδιο επαναδιαμορφώθηκε σύμφωνα με τις ανάγκες του πελάτη. Το σχέδιο επαναδιαμορφώθηκε σύμφωνα με τις ανάγκες του πελάτη. Επανασχεδιαστεί. Επανασχεδιαστεί. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει την εκ νέου δημιουργία ή αλλαγή ενός σχεδίου. Χρησιμοποιείται για να δηλώσει την εκ νέου δημιουργία ή αλλαγή ενός σχεδίου. Το λογότυπο επανασχεδιάστηκε για να είναι πιο μοντέρνο. Το λογότυπο επανασχεδιάστηκε για να είναι πιο μοντέρνο. Εξημερωθεί. Εξημερωθεί. Χρησιμοποιείται για να δείξει ότι κάτι άγριο γίνεται ήμερο ή πολιτισμένο. Χρησιμοποιείται για να δείξει ότι κάτι άγριο γίνεται ήμερο ή πολιτισμένο. Το ζώο εξημερώθηκε με πολλή προσπάθεια. Το ζώο εξημερώθηκε με πολλή προσπάθεια. Αν σας άρεσε το μάθημα, μπορείτε να δείτε το βίντεο που εμφανίζεται στην οθόνη. Είμαστε σίγουροι ότι θα το απολαύσετε.